Ο βασιλικός αποτελεί εδώ και πολύ καιρό ένα από τα κυριότερα συστατικά των φυτικών φαρμάκων. Το βότανο αυτό είναι γεμάτο σε τονωτικά φυτοθρεπτικά συστατικά, πράγμα που σημαίνει ότι είναι από τα πιο ισχυρά αντιβιωτικά. Μάλιστα σε πολλά μέρη του κόσμου δικαίως το αποκαλούν ιερό βότανο. Υπάρχουν πάνω από 60 κατηγορίες βασιλικού, οι οποίες κατηγοριοποιούνται σε 3 ομάδες: γλυκός, μοκ και θαμνώδης. Ο βασιλικός ευδοκιμεί σε ζεστά, τροπικά κλίματα. Σημείωση: αυτό το απίστευτα ευεργετικό φυτό μπορεί να καλλιεργηθεί και σε εσωτερικούς χώρους. Το μόνο που έχετε να κάνετε προκειμένου να το καλλιεργήσετε, είναι να αφαιρείτε τα άνθη όταν αυτά εμφανίζονται. Με αυτόν τον τρόπο το φυτό σας θα παραμείνει ακμαίο και θα βγάλει καινούρια φύλλα. Υπάρχουν και άλλοι λόγοι για τους οποίους αυτό το φυτό θεωρείται ένα από τα πιο υγιή βότανα στη γη. Εκτός από τη μοναδική, έντονη γεύση που δίνει στα φαγητά, ο βασιλικός περιέχει επίσης ένα μεγάλο αριθμό θρεπτικών συστατικών, όπως η βιταμίνη Q, που είναι απαραίτητη για την πήξη του αίματος. Σημείωση: είναι εκπληκτικό το γεγονός πως μόνο 2 κουταλιές βασιλικού παρέχουν το 29% της συνιστόμενης ημερήσιας λήψης της βιταμίνης K. Ο βασιλικός είναι επίσης πλούσιος σε βιταμίνη Α, η οποία περιέχει β, καροτίνη, ένα ισχυρό αντιοξυδωτικό το οποίο προστατεύει τη δομή των κυττάρων, όπως επίσης και τα αιμοσφαίρια. Με άλλα λόγια, απαγορεύει την οξύδωση της χολυστερόλης στο αίμα, πράγμα που σημαίνει ότι αποτρέπει την αρτηριοσκλήρυνση, τα καρδιακά επεισόδια και το εγκεφαλικό. Εκτός από τις βιταμίνες Q και Α, ο βασιλικός περιέχει ομοίως γενναιόδωρες ποσότητες σιδήρου, σβεστίου, μαγκανείου, μαγνησίου, βιταμίνης E και ποτάσας, όπως επίσης και φλαβονοειδή τα οποία προστατεύουν τον DNA. Λαμβάνοντας υπόψη λοιπόν τα ωφέλη του για την υγεία, ο βασιλικός είναι δικαίως ένα από τα πιο ισχυρά και φυσικά αντιβιωτικά φάρμακα. Βασιλικός ωφέλη για την υγεία. Μια αποθήκη αντιοξυδωτικών. Πολυάριθμες μελέτες έχουν επιβεβαιώσει ότι ο βασιλικός προστατεύει αποτελεσματικά από τις τοξικές χημικές παρενέργειες και τις καρκινογενέσεις. Ένα φυσικό αντιβιωτικό. Νέες έρευνες έχουν δείξει ότι ο βασιλικός είναι ένα ισχυρό αντιβιωτικό λόγω της αντιμικροβιακής του δράσης. Ο συνδυασμός βασιλικού με λίγο σκόρδο θα σας δώσει την ισχυρότερη αντιβίωση που μπορεί να λάβει κανείς από τα φυτικά φάρμακα. Καθαρίζει το αίμα. Ο βασιλικός είναι εξαιρετικά ωφέλιμος για την αρτηριακή υγεία καθώς καθαρίζει τις αρτηρίες από την κακή χολυστερόλη. Άλλα ωφέλη για την υγεία. Ο βασιλικός είναι επίσης ωφέλιμος για τη θεραπεία και την πρόληψη άλλων προβλημάτων υγείας όπως ο πονοκέφαλος, η διάρρεια, η δυσκυλιότητα, ο βήχας, τα παράσιτα, παθήσεις των νεφρών και άλλα. Τώρα που ανακαλύψατε και εσείς τις ευεργετικές ιδιότητες του βασιλικού, θυμηθείτε, η γνώση είναι δύναμη. Διαδώστε τη.